Ο Πίστας έχει χεστεί πάνω του. Ο μικρός είναι γρήγορος, βλέπω ζορίζεται λίγο, Έτσι, είναι μόλις 9 χρονών, Μόλις 9. Ένα μεγάλο μπράβο στον πατέρα του Σταύρου. Και ένα χειροκρότημα που έχει αφιερώσει πάρα πολλές ώρες για ένα μεγάλο ταλέντο. Όλος είναι τόσο κοντά του που πίσω. Βλέπουμε και τους δύο οδηγούς σε ένα πολύ ωραίο διπλότυπο. Θέλω όλοι να πάτε πίσω, όλοι όσοι δεν έχετε δουλειά εδώ πίσω. Πίσω. Κοίτα τι κάνουν. Λοιπόν, για να δούμε ο κύριος Πίτας τι θα μας πει τώρα. Λίγο θέλω να ακούσω, είμαι περίεργος. Δεν ήταν αρκετά εδώ. Ο συνοδηγός να κατέβει παρακαλώ. Για να μείνει μόνος του ο οδηγός. Καλά, κοίτα θα Λοιπόν, κύριε Πίτα, για πείτε μας μετά τη βόλτα πώς νιώθετε. Δεν θα το ξανακάνω. Ήμουν σίγουρος γι' αυτό. Δεν το ξανακάνω. Λοιπόν, θέλω να ακούσω από τους πιο εμπειρούς Έλληνες, σαν τρεις. Τον βλέπει πρώτη φορά το Σταύρο, δεν τον έχει ξαναδεί. Θέλω να μου πει δύο λέξεις, έτσι, μέσα από το κράνος. Εντάξει, είναι απίστευτο ταλέντο ο Σταύρος και σίγουρα έχει πολύ μέλλον. Ελπίζουμε να το δούμε μαζί σας σε κάποιο μεγάλο event ή αγώνα. Στην ομάδα εννοώ, για μεταγραφή. Θα πούνε οι υπόλοιποι. Λοιπόν, πάμε άλλο λίγο να δούμε τα παιδιά. Λοιπόν, όλοι έξω, έξω. Και εδώ. Λίγο έξω, σας παρακαλώ. Καλά ρε, περίμενα, βγάζω μύρια. Γιατί?